Ένα πολύ εντυπωσιακό στοιχείο είναι η εντελώς νέα μας γάστρα, η οποία δεν θα μπορούσε να ήταν πραγματικότητα χωρίς την Dragons. Η γάστρα μας έχει κατασκευαστεί στο ναυπηγείο της Dragons, σε ένα ήδη υπάρχον μοντέλο της εταιρείας και σε συνεργασία με μέλη της ομάδας μας έχουν γίνει οι απαραίτητες τροποποιήσεις για να μπορέσει αυτή να ανταποκριθεί στις δικές μας αγωνιστικές ανάγκες. Θα θέλαμε λοιπόν να καλέσουμε στη σκηνή τον κύριο Φραγκίσκο Γιφτόπουλο, παλιό μέλος της ομάδας μας και εκπρόσωπο της Dragons, για να μοιραστεί μαζί μας περισσότερα λόγια για αυτή την μοναδική συνεργασία. Κύριε Πρίτανη του Εθνικού Μετσοπίου Πολυτεχνείου. Αξιότιμοι κύριε Πρίτανη του Εθνικού Μετσοπίου Πολυτεχνείου, αξιότιμοι καθηγητές, αγαπητοί συμφοιτητές, κυρίες και κύριοι, ονομάζομαι Φραγκίσκος Γιφτόπουλος, είμαι τελειόφοιτος φοιτητής της Σχολής Ναυπηγών Μηχανολόγων του Εθνικού Μετσοπίου Πολυτεχνείου, πρώην μέλος της ερευνητικής ομάδας Ωκεανός και εργάζομαι στην Dragons ως υπεύθυνος ποιοτικού ελέγχου και διαδικασιών παραγωγής. Είναι μεγάλη μας χαρά και τιμή που η Dragons βρίσκεται σήμερα σε αυτήν εδώ πέρα την εκδήλωση, αλλά είναι ακόμα μεγαλύτερη η χαρά μας και η τιμή μας που είμαστε υποστηρικτές του τόσο σημαντικού αυτού έργου και καινοτόμου έργου που υλοποιεί η ομάδα Ωκεανός. Επιτρέψτε μου να πω λίγα λόγια για την Dragons, τα οποία θα μας βοηθήσουν να καταλάβουμε γιατί αποφασίσαμε να συνεργαστούμε με τον Ωκεανό. Είμαστε μια ελληνική εταιρεία που εδώ και σχεδόν 2 δεκαετίες αποδεικνύουμε ότι η καινοτομία, η μηχανική αριστεία και η εξωστρέφεια μπορούν να συνυπάρχουν σε ένα καθαρά ελληνικό μπραντ με διεθνή απήχηση. Η Dragons ιδρύθηκε το 2007 και εδρεύει στο βιομηχανικό πάρκο Κερατέας. Διαθέτει 25 εξειδικευμένα στελέχη, εκ των οποίων 5 στο τμήμα έρευνας και ανάπτυξης. Η εταιρεία ειδικεύεται στις κατασκευές από σύνθετα υλικά με έμφαση στην ναυπηγική και σε κατασκευές υψηλών απαιτήσεων, λειτουργώντας τόσο business to business όσο και business to consumer. Στόχος μας σήμερα είναι η ενίσχυση της παρουσίας μας στην ναυπηγική και θαλάσσια βιομηχανία μέσω των σκαφών μας και των τεχνολογιών μας και η επέκταση της ερευνητικής μας δραστηριότητας με νέα έργα έρευνας και ανάπτυξης. Σε επόμενο στάδιο, προχωρούμε στη μετεγκατάσταση σε νέες εγκαταστάσεις, στην αύξηση της παραγωγικής δυναμικότητας και στην ψηφιοποίηση και αυτοματοποίηση όλων των διαδικασιών της παραγωγής μας. Η πορεία μας ξεκίνησε στον χώρο του εξειδικευμένου εξοπλισμού κατάδυσης. Ήδη από το 2007, η Dragons σχεδίασε το έκυθρο κατάδυσης του Herbert Smith, που οδήγησε στο παγκόσμιο ρεκόρ των 214 μέτρων και αποτέλεσε ένα κατόρθωμα που έδειξε τι σημαίνει ελληνική τεχνογνωσία στα σύνθετα υλικά. Από εκεί, το 2013, περάσαμε στην ναυπηγική με το Aegean Ecorunner 590. Ένα σκάφος ολόκληρο κατασκευασμένο από ανθρακόνημα, μόλις 145 κιλά, που πραγματοποίησε ρεκόρ κατανάλωσης με 0,23 λίτρα καυσίμου ανά ναυτικό μίλιο. Ένα έργο που απέδειξε ότι η ελαφριά αποδοτική και οικολογική ναυπηγική δεν είναι θεωρία, αλλά πραγματικότητα. Αυτό ακριβώς και σε συνδυασμό με το πάθος των μελών της ομάδας του Ωκεανού, ήταν που μας τράβηξε το ενδιαφέρον και συμφωνήσαμε να συνεργαστούμε για την κατασκευή της νέας τους γάστρας. Μετά το Ecorunner 590, ακολούθησε η ανάπτυξη 3 ακόμα εμπορικών μοντέλων που κατασκευάζονται είτε από γυαλούφασμα είτε από ανθρακόνημα. Παράλληλα, επεκταθήκαμε σε νέους τομείς, ιατρικό εξοπλισμό και συγκεκριμένα προσθετικά, ορθωτικά και χειρουργικά εργαλεία από σύνθετα υλικά υψηλής ακρίβειας και στην αυτοκινητοβιομηχανία, σε συνεργασία με την DAF Trucks, κατασκευάζοντας προϊόντα από ενισχυμένα πλαστικά για βαρέα οχήματα μέσω της διαδικασίας Vacuum Resin Infusion, δημιουργώντας έτσι την γραμμή παραγωγής Dragons Reinforced Plastic Cells, μια εξειδικευμένη γραμμή παραγωγής για σύνθετα υλικά μεγάλης πολυπλοκότητας. Σημαντικότερο βήμα αποτελεί η ανάπτυξη της αρθρωτής θαλάσσιας πλατφόρμας ER69D με εμβέλεια 1000 ναυτικών μιλίων και ωφέλιμο φορτίο 1000 κιλών. Πλήρως αυτόνομο, ευέλικτο και δοκιμασμένο στο Αιγαίο, το σκάφος αυτό μπορεί να ανταποκριθεί τόσο στον τομέα της πολιτικής προστασίας, έρευνα και διάσωση, αυτόνομη μεταφορά εφοδίων, ιατρική διακομιδή, θαλάσσια υποστήριξη πυρόσβεσης, όσο και στον τομέα της άμυνας.
Οι υποδομές μας περιλαμβάνουν 800 τετραγωνικά μέτρα στεγασμένων και 400 τετραγωνικά μέτρα ημιστερασμένων χώρων, πλήρως εξοπλισμένο εργαστήριο ποιοτικού ελέγχου και R&D, καθώς και πιστοποίηση ISO. Οι γραμμές παραγωγής μας διαθέτουν ψηφιακά δίδυμα, AR ποιοτικούς ελέγχους, προγνωστική συντήρηση και τεχνολογίες επαυξημένης πραγματικότητας. Σε διεθνές επίπεδο, η Trigon συμμετέχει ενεργά σε ευρωπαϊκά προγράμματα. Έχει βραβευτεί με το Silver Award στα Industrial R&D Awards του 2024, ενώ έχει λάβει μέρος σε κορυφαίες εκθέσεις όπως η Jack Composites. Κυρίες και κύριοι, η Trigon και η ερευνητική ομάδα Ωκεανός του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου μοιράζονται ένα κοινό όραμα. Τη σύνδεση της επιστημονικής έρευνας με την πράξη, με στόχο μια πιο έξυπνη, αποδοτική και βιώσιμη θαλάσσια τεχνολογία. Με γνώμονα το παραπάνω, ναυπηγήσαμε μια γάστρα για την ομάδα, η οποία ταυτόχρονα θα καλύπτει και τις απαιτήσεις της. Αυτή βασίζεται στη γάστρα του πιο επιτυχημένου και δοκιμασμένου μοντέλου της Trigon, το EcoRunner 590, όπως έχει προαναφερθεί. Η κατασκευή της έγινε εξ ολοκλήρου από ανθρακόνημα με την τεχνολογία του Vacuum Resin Infusion. Η μεγαλύτερη πρόκληση, όπως ανέφεραν και τα παιδιά, ήταν η επίτευξη της απαιτούμενης αντοχής με το ελάχιστο δυνατό βάρος. Σύνηθες πρόβλημα στην ναυπηγική. Ταυτόχρονα, χρειάστηκε να γίνει επανσχεδιασμός κάποιων σημείων του σκάφους και μετατροπές στο καλούπι, έτσι ώστε το νέο σκάφος να διαθέτει επίπεδο καθρέφτη και να μπορεί να υποστηρίξει τα struts πάνω στα οποία θα τοποθετηθούν τα foils. Ταυτόχρονα, ο μηχανισμός του πηδαλίου ήθελε ιδιαίτερη ενίσχυση, καθώς είναι ένα σημείο το οποίο δέχεται ιδιαίτερα υψηλές ροπές. Σημαντικό επίσης είναι ότι μεγάλο μέρος των ενισχυτικών του σκάφους τοποθετήθηκαν στο καλούπι πριν τη διαδικασία του infusion. Στην ουσία εμποτίστηκαν μαζί με τη γάστρα. Με αυτόν τον τρόπο, αυτό που κερδίσαμε ήταν μείωση του βάρους, όσο το δυνατόν γίνεται, καθώς αποφύγαμε τη συσσόρευση περιττής ρητίνης με άλλες συμβατικές μεθόδους όπως το hand lay-up και ταυτόχρονα εξασφαλίσαμε την άριστη συναρμογή των ενισχυτικών με τη γάστρα. Μετά την κατασκευή της γάστρας και μετά το infusion, ακολούθησε ένας κύκλος θέρμανσης της γάστρας, ούτως ώστε να πολυμεριστεί κατάλληλα η ρητίνη και έτσι να αποκτήσει όλες τις ιδιότητές της και στη συνέχεια παραδόθηκε, αφού έγιναν και οι απαραίτητες διεργασίες του μυρίσματος, στα παιδιά. Εδώ θέλω τώρα να τονίσω πως μπορεί η Trigon να κατασκεύασε τη γάστρα για τον ωκεανό, αλλά όλη η υπόλοιπη δουλειά που είδατε και που θα δείτε έξω στο νέο σκάφος και η συνέχιση όλου αυτού του project είναι δουλειά της ομάδας, είναι δουλειά του ωκεανού. Ώρες ατελείωτες στη σχολή, πολλής κόπος, μελέτες, σχέδια, συναντήσεις και υπενθυμίζω πως μιλάω και εγώ σαν πρώην μέλος της ομάδας του ωκεανού. Το αποτέλεσμα όμως, όπως έχει δείξει η ιστορία της ομάδας, μας κάνει όλους περήφανους και πρέπει να αναγνωρίζεται. Όπως αναγνωρίστηκε από τους εργοδότες μου και πλέον μπορώ και βοηθώ τον ωκεανό από την άλλη μεριά. Συγχαρητήρια στην ομάδα, το Πολυτεχνείο και σε όλους τους χορηγούς. Καλή επιτυχία ωκεανέ, είμαι σίγουρος ότι θα σκίσετε. Ευχαριστώ πολύ.